Γεια σας από μένα, καλώς ήρθατε στο κανάλι μας, τον Λούπια. Είμαι η Ήριδα. Σήμερα έχω ένα διαφορετικό βίντεο, ετοιμάζω τώρα, διότι σήμερα είναι Κυριακή, η ώρα είναι 3 παρά 10 το μεσημέρι και ξεκίνησα πριν περίπου μισή ωρίτσα να ετοιμάζομαι για να ξεκινήσω να φτιάξω αυτό το βίντεο. Έχω 2 εβδομάδες περίπου να βιντεοσκοπήσω. Κυριακή σήμερα και αυτό το βίντεο το ετοιμάζω για να το βγάλω την Πέμπτη, πράγμα που δεν έχω ξανακάνει, γιατί συνήθως ετοιμάζω από προηγούμενες ημέρες, όχι μόνο δηλαδή τόσο κοντά στην ημέρα που θα βγει το βίντεο, αλλά αυτές τις εβδομάδες τρέχει για μας μια πολύ δύσκολη συνθήκη για μένα και τον Αντώνη. Είναι θέματα, πώς να το πω, όχι προσωπικά τέλος πάντων, αλλά είναι κάποια πράγματα που συμβαίνουν στους ανθρώπους, ξέρετε, η ζωή έχει διάφορα. Και προσπαθούμε να το κοιτάξουμε, να το αντιμετωπίσουμε κτλ. Είναι ένα αρκετά δύσκολο ζήτημα. Ελπίζω να μπορέσουμε να το καταφέρουμε να το αντιμετωπίσουμε με το καλό. Και γι' αυτό αυτές τις εβδομάδες εγώ είχα και έτοιμο υλικό, εννοείται, και ανέβασα στο YouTube, αλλά δεν ήμουν σε θέση καθόλου να συνεχίσω να δουλεύω, οπότε πήρα το χρόνο αυτό. Γι' αυτό και στο σημερινό βίντεο θα μιλήσω ακριβώς για αυτό το λόγο. Τι κάνω όταν υπάρχουν πολύ δύσκολες συνθήκες, πολύ στρεσογόνες, έως και σοκ να έχουν μέσα, και πώς τα αντιμετωπίζω. Καταρχάς, εγώ είμαι πλέον στα 32 μου και μέσα την πορεία της ζωής μου έχω μάθει μέσα από πολύ σκοτεινές περιόδους, και εγώ όπως και όλοι οι άνθρωποι, πολλοί άνθρωποι, να έχω πάρει κάποια μαθήματα, βρίσκω τον εαυτό μου, βρίσκω πώς λειτουργώ, τι μου κάνει καλό, πώς μπορώ να το απεξέλθω, και σιγά σιγά μέσα στην πορεία μου έτσι κοιτάω ποιοι είναι οι δικοί μου τρόποι αντιμετώπισης προβλημάτων. Τώρα λοιπόν είμαι πολύ περισσότερο δυνατή και πολύ περισσότερο σοφή μέσω των δύσκολων εμπειριών που με έχουν δυναμώσει, που έχω περάσει παλαιότερα, οπότε είναι πολύ πιο εύκολο σε αυτή τη φάση να αντιμετωπίσω κάποια πράγματα. Αν αυτό μου συνέβαινε παλαιότερα ή κάτι αντίστοιχο, θα είχα κλατάρει, δεν θα μπορούσα να το αντιμετωπίσω, θεωρώ έτσι. Τι κάνω λοιπόν? Πρώτα απ' όλα, δεν προσπαθώ να κάνω ότι δεν συμβαίνει τίποτα. Δεν προσπαθώ μάλλον να μην είμαι σε άρνηση του γεγονότος και της κατάστασης. Συμβαίνει αυτό, οτιδήποτε, όχι μόνο μεγάλο, μικρό, μεσαίο, μεγάλο, οτιδήποτε, γιατί για τον καθένα είναι διαφορετικό. Προσπαθώ όσο μπορώ να είμαι εκεί όσο μπορώ και να βάζω το μυαλό μου να λειτουργήσει προς την κατεύθυνση της επίλυσης του προβλήματος. Προσπαθώ να το μιλήσω, να το επικοινωνήσω, προσπαθώ μέσω της σύνδεσης επίσης με άλλους ανθρώπους και της εξωστρέφειας να συζητώντας το στην ουσία, να βρω τι θα μου πει ένας φίλος, μία φίλη, ένας άλλος άνθρωπος, και ακόμη και ας μην είναι εντελώς δικός μου. Καμιά φορά, βασικά πάντα έχω παρατηρήσει ότι ισχύει εν τη ενώση. Οπότε εκεί στρέφομαι συνήθως. Οπότε δεν κλείνομαι, το ανοίγω όσο μπορώ. Η αλήθεια είναι ότι δεν μου είναι αρκετά εύκολο σε έτσι πολύ δύσκολες καταστάσεις να ανοιχτώ πάρα πολύ, και νόμιζα ότι ήμουν εντελώς ανοιχτός σαν άνθρωπος. Δεν είμαι τόσο. Έχω και εγώ τα δικά μου σημεία που με δυσκολεύουν και δεν μπορώ να τα μοιραστώ εύκολα, και μου παίρνει πάρα πολύ χρόνο να τα μοιραστώ. Αυτό συνειδητοποιώ και αρχίζω να είμαι εντάξει σιγά σιγά με αυτό. Επίσης, εκτός του ότι τα μιλάω, συνήθως τα γράφω και όλα στα συναισθήματα μου, όλο αυτό που συμβαίνει, δηλαδή, επειδή πολλές φορές δεν μου είναι εύκολο να αποκωδικοποιήσω τι συμβαίνει. Μιλώντας το και γράφοντάς το, συνήθως το βλέπω πιο εύκολα, οπότε μου έρχεται το καθρέφτισμά του και συνειδητοποιώ λίγο πιο εύκολα τι συμβαίνει, σιγά σιγά μέσα στον καιρό. Πολλά κομμάτια βασικά όλα τα κομμάτια που γράφω εγώ από άποψη στίχων, δεν είναι μόνο αυτά που θα βγουν τώρα στο CD, προφανώς γράφω άπειρα χρόνια στίχους, έχω ένα ολόκληρο τεράστιο φάκελο, και για το επόμενο CD επίσης έχω ήδη άπειρα γράψει. Όλα τα κομμάτια που γράφω είναι τέτοιες δικές μου δύσκολες εμπειρίες συνήθως, και καλές εννοείται, οι οποίες δεν έχουν να κάνουν μόνο με θέμα αγάπης και
με το σύντροφο κτλ. Όπως συνηθίζετε να ακούμε, έχουν τέτοια διάφορα ανθρώπινες δυσκολίες, δύσκολες ανθρώπινες εμπειρίες και το πώς το εν τέλει το βλέπω εγώ ότι βγαίνω από αυτό σιγά σιγά και τι δώρα μου δίνει κτλ. Πέρα από το ότι επίσης γράφω, τρίτο είναι ότι προσπαθώ πια να μην σταματήσω να κάνω καθημερινά κάποια πράγματα. Δηλαδή θα σηκώθω το πρωί, θα φτιάξω τον καφέ μου, θα πάρω λίγο χρόνο για μένα το πρωί. Πολλές φορές θέλω να σηκώνομαι και λίγο πιο πριν από τον Αντώνη για να έχω λίγο περισσότερο χρόνο για μένα μόνη μου στην ησυχία μου. Επίσης τώρα τις τελευταίες μέρες έχει ανοίξει και ο καιρός και βγάζω ένα στρωματάκι έξω στην αυλή και κάνω λίγο stretch. Έχω αφήσει τη γυμναστική εδώ και πάρα πολύ καιρό. Όταν παντρευτήκαμε το 19 νομίζω, είχα πάει τελευταία φορά κολυμβητήριο και μετά σταμάτησα τελείως. Εγώ ούτως ή άλλως δεν είμαι του γυμναστηριού καθόλου. Και κάπως με τη φάση του COVID και του εγκλισμού σφίχτηκα και κλείστηκα ακόμα περισσότερο μέσα μου. Και άφησα και τη γυμναστική σε αυτό, δηλαδή εκεί πίτα όλα, κλάταρα τελείως. Και άρχισα να το συνειδητοποιήσω κιόλας, τώρα το καταλαβαίνω. Τώρα βλέπω ότι το σώμα μου χρειάζεται ξανά αυτό το σιγά σιγά κίνηση προς τα έξω, λίγο αυτό, stretch, τι γίνεται, το σώμα μου και η ψυχή μου και το μυαλό μου όλο μαζί. Οπότε αυτό κάνω το πρωί. Επίσης τώρα είναι κάποια πράγματα που δεν σταματάω να κάνω, δηλαδή θα καθαρίσω το γραφείο μου, θα έρθω να κάτσω, θα ψιλοσημαζέψω, θα ψιλοοργανώσω. Μπορεί να μην μπορώ να είμαι σε φάση να κάνω γενική, να καθαρίσω το σπίτι μέχρι ιδέες, δηλαδή δεν θα το κάνω αυτό, γιατί είναι στο πρώτο tip που εγώ μένω στο συναίσθημα και εκεί μένω, καλός ή κακός. Το να κάτσω να κάνω πολλά πράγματα, να υπερεστιάσω σε να καθαρίσω το σπίτι, αυτό για μένα προσωπικά είναι ένα δείγμα ότι εγώ θα προσπαθήσω να αποφύγω, να ξεφύγω της κατάστασης. Οπότε εγώ λειτουργώ έτσι, μένω σε αυτό και κάνω μικρά πραγματάκια, μένω σε αυτό δηλαδή στην εμπειρία, το συναίσθημα και όλα αυτά, να καταλάβω όπα τι συμβαίνει. Και προσπαθώ και κάνω μικρά πράγματα μέσα στη μέρα. Θα ψιλοοργανώσω, θα ψιλοκαθαρίσω, θα έχω μία ρουτίνα υγιεινής φροντίδας τέλος πάντων του σώματός μου, δηλαδή το πρωί θα σηκωθώ, θα πληθώ, θα πλύνω το πρόσωπό μου, τα δόντια μου, θα κάνω την ενυδάτωσή μου. Έχω και ξηροδέρμα. Επίσης τώρα που ανοίγει ο καιρός, πάντα εγώ πλέον τα τελευταία λίγα χρόνια βάζω πάντα αντιλιακό στο πρόσωπο και αυτό είναι κάτι που μπορεί να φαντάζει πολύ μικρό για κάποιον άλλον, αλλά για μένα είναι ένα σημάδι καθημερινής φροντίδας. Επίσης αυτό που κάνω είναι ότι παίρνω χρόνο να ξεκουραστώ και το σώμα μου βλέπω ότι χρειάζεται χρόνο να... Δεν έχω την ενέργεια που έχω όταν είμαι κανονικά σε άλλες φάσεις, οπότε παίρνω χρόνο να χαλαρώσω, να ξεκουραστώ. Μαζί με την ξεκούραση σιγά σιγά και λίγο κάθε μέρα προσπαθώ να κάνω και βολτίτσες, δηλαδή δεν κάνω κάτι τραβηγμένο, έχει ακριβήνει και το πετρέλαιο οπότε δεν μπορώ να πω και κάπου πολύ μακριά. Αλλά αυτό που θα κάνω είναι ότι θα πάω μια βολτίτσα στη θάλασσα, θα πάω μια βολτίτσα στο κέντρο, όπου νιώθω. Δεν τραβάω τον εαυτό μου, να πιέσω τον εαυτό μου, να πω ότι όχι πρέπει να πάω στη θάλασσα γιατί κάνει καλό, όχι. Οι άλλοι μπορεί να κάνουν καλό. Εγώ τώρα δεν χρειάζομαι θάλασσα. Θα πάω μια μικρή βόλτα στο κέντρο και θα γυρίσω. Ή τώρα θέλω θάλασσα να δω λίγο. Θα πάω να τραβήξω μια τζούρα θαλασσινής άβρας και θα γυρίσω. Η βόλτα με βοηθάει πολύ. Ευτυχώς τώρα έχει και ανοιξιάτικο καιρό και με βοηθάει και ο ήλιος, ο καλό καιρός. Εγώ βλέπω τον ουρανό και αμέσως λίγο έτσι υπάρχει μια ανάταση περισσότερο. Επίσης αυτό που με βοηθάει πάρα πολύ είναι, όπως λέει και το τραγούδι My Favorite Things, είναι όντως να θυμάμαι τι είναι αυτά τα μικρά πράγματα μέσα στη μέρα που μου αρέσουν. Εδώ τώρα disclaimer τρελό, γιατί αστερίσκει πάρα πολύ, γιατί εγώ πραγματικά τα λέω όλα αυτά από την εμπειρία μου, δεν είμαι ούτε... Κοίτα να δεις που έφτασα κι εγώ σε αυτό το σημείο να λέω ότι αυτό που βλέπω και λένε οι YouTubers οι άλλοι. Disclaimer, ναι λοιπόν, τα λέω όλα αυτά μόνο από τη δική μου εμπειρία, ως ένας απλός πολίτης και όχι ένας ειδικός. Αυτά τα πράγματα που, τα μικρά που μου αρέσουν, που μου κάνουν καλό, τα θυμάμαι. I simply remember my favorite things and then I don't feel so bad. Μου αρέσει
το χρώμα στα νύχια μου. Θα βάψω τα νύχια μου. Μου αρέσει να βλέπω τις μαργαρίτες που ανθίσανε τώρα, που υπάρχουν και λίγο πιο έξω, εδώ πιο έξω από την αυλή μου. Μου αρέσει να κοιτάω τον ουρανό. Μου αρέσει να ψήνω τον καφέ μου το πρωί, το αρώμα του. Μου αρέσουν τα αρώματα γενικά. Θα βάλω έστω και ένα δειγματάκι που είχα από άρωμα, θα το βάλω πάνω μου για να μυρίσω και αμέσως μου φτιάχνει τη διάθεση. Θα θυμηθώ καταστάσεις από το παρελθόν που με δυσκόλεψαν και τώρα τις έχω ξεπεράσει και έχω δυναμώσει πολύ από αυτές και λέω ωραία, και τώρα έτσι θα γίνει. Γενικώς κοιτάω να θυμάμαι τα μικρά πράγματα και επόμενο tip είναι ότι και τώρα είναι ζωή. Και αυτή η δύσκολη στιγμή που ζω τώρα, θυμίζω στον εαυτό μου και μετά σιγά σιγά από πιο καιρό δεν χρειάζεται να το θυμίζω στον εαυτό μου τόσο συχνά. Και τώρα αυτό που ζω είναι η ζωή μου. Μπορεί να είναι δύσκολη η κατάσταση που περνάω, αλλά και τώρα μπορώ να εκτιμήσω κάποια πράγματα που έχω καλά, αλλά και να πω ότι εδώ είμαστε, εδώ είμαι. Είμαι εδώ και κοιτάω να δω τι θα κάνω και τώρα ζω και αυτό είναι η ζωή και αυτό. Όταν το συνειδητοποίησα κάποια στιγμή και μετά, με κάνει να νιώθω χαρούμενη. Ότι ναι, και τώρα ζωή είναι και τώρα ζω. Αν το συνειδητοποιήσεις, σου φέρνει πολύ δύναμη και χαρά αυτό το πράγμα. Δεν είναι έτσι πολύ αισιόδοξο και... Είναι αλήθεια. Οπότε κοιτάω να λέω... Υπάρχει μια ταινία, η Soul, είναι animation και λέει αυτό ακριβώς το πράγμα, ήταν το απάβγασμα της, το κεντρικό νόημα αυτής της ταινίας, της animated, ήταν ότι όλα είναι ζωή. Κάθε στιγμή είναι ζωή. Για μένα είναι η καλύτερη ταινία, δηλαδή αν δεν την έχετε δει, να πάτε να τη δείτε. Soul, ψυχή, έτσι λέγεται. Και έχει να κάνει και με μουσική, είναι πολύ ωραία. Και αυτό με έμαθε ότι ναι, και τώρα αυτό που ζούμε και αμέσως παίρνω τέτοια χαρά, λέω ωραία, εδώ είμαστε και το παλεύουμε. Και εν τέλει, πραγματικά, τόσο που έχουμε περάσει, που περνάμε στη ζωή, εν τέλει είδα ότι λύθηκαν. Έτσι θα λυθεί και αυτό. Οπότε όλα αυτά, όσο τα θυμίζω στον εαυτό μου και στην αρχή ήταν πολύ δύσκολο, μετά σιγά σιγά μέσα στο καιρό, αυτό γίνεται μέσα στο μυαλό μου κατευθείαν. Και δεν χρειάζεται να το πω στον εαυτό μου, γίνεται μόνο του. Επίσης, ένα πρώτο τελευταίο tip είναι ότι δεν βιάζομαι να ξαναμπω στην καθημερινή μου ρουτίνα δουλειάς. Εφόσον τώρα βλέπω ότι άλλα απαιτεί η κατάσταση και άλλα μπορώ να κάνω. Δεν βιάζομαι να πω ήρθα, έλα, πρέπει να δουλέψεις. Όχι, διότι αυτό είναι και ένα σημείο του άκρα του καπιταλισμού, με την υπερβολή του οποίου εγώ δεν συμφωνώ. Και έτσι και αφήνω λίγο χρόνο στον εαυτό μου. Να ξεκουραστώ, να πάρω το χρόνο μου να ξαναγυρίσω όποτε μπορέσω. Ένα τελευταίο που νομίζω ότι το είπα και πριν, αλλά είναι πολύ σημαντικό. Ναι, το είπα και πριν, αλλά δεν πειράζει, ας κλείσω με αυτό. Είναι ότι προσπαθώ να επικοινωνήσω αυτό που μου συμβαίνει. Προσπαθώ να μιλήσω είτε με τον Αντώνη, δηλαδή τον σύντροφό μου, είτε με φίλους, είτε με τους γονείς του Αντώνη, με τους δικούς μου γονείς, με γνωστούς παρά έξω που δεν είμαστε φίλοι κολλητοί. Γιατί τελικά αυτό είναι το πιο σημαντικό από όλα για μένα. Εγώ αυτό κατάλαβα. Η επικοινωνία και η επαφή και η σύνδεση με άλλους ανθρώπους τόσο όσο μπορώ. Και όσο με επιτρέπει ο εαυτός με εκείνη τη στιγμή, να μπορώ να μιλάω, να πω έχω αυτό, με προβληματίζει αυτό. Πάρα πολλές φορές μου είναι πάρα πολύ δύσκολο. Αλλά οι καλοί φίλοι μου αφήνουν το χώρο και το χρόνο να εκφραστώ και έτσι νιώθω ασφαλής μαζί τους να πω ότι περνάω πάρα πολύ δύσκολα αυτή τη στιγμή. Και εκεί που το λέω είναι θεραπευτικό. Τη στιγμή που το λέω και περνάω από αυτό το πολύ δύσκολο μονοπάτι μέσα μου και βγαίνει από τη γλώσσα μου στην ουσία, δηλαδή γίνεται αυτή η διαδρομή, μυαλό-γλώσσα. Εν τέλει, λίγο μετά που έχει φύγει από το στόμα μου αυτό που ήθελα να πω, αυτό που με δυσκολεύομαι, παιδιά, περνάω αυτό και αυτό και αυτό και νιώθω έτσι και έτσι και έτσι. Εν τέλει μετά κάπως φεύγει. Αυτά. Είναι πάρα πολύ δύσκολος καιρός για όλους. Και το καταλαβαίνω. Σήμερα συζητούσαμε με τον Αντώνη, του λέω: έχεις καταλάβει, έχεις συνειδητοποιήσει το πόσο δύσκολα έχουμε περάσει τα 2 τελευταία χρόνια, όλοι παγκοσμίως. Δηλαδή, εντάξει, κάποιος λιγότερο, κάποιος περισσότερο. Τώρα συνειδητοποιώ κι εγώ μόνο τις δικές μου απώλειες, σε ό,τι επίπεδο και να ήταν, σε ό,τι ποσοστό. Τώρα καταλαβαίνω μετά, στον απόϊχο, τώρα που αρχίζω λίγο να βγαίνουμε από αυτό στην ουσία, να βλέπω ότι δυσκολεύτηκα πάρα πολύ
Ζορίστηκα πάρα πολύ. Ναι, είχε πολλά δώρα και όλα αυτά τα οποία αυτά θα κρατήσω και αυτά θα μείνουν και μόνο αυτά. Γιατί η θύμηση θα φύγει της δυσκολίας, το βίωμα, το έντονο, το δύσκολο βίωμα θα φύγει και θα μείνουν τα καλά του και η δύναμη που πήρα από αυτό. Αλλά του έλεγα ότι έχεις καταλάβει, έχεις συνειδητοποιήσει εσύ, γιατί εγώ τώρα το συνειδητοποιώ του πόσο ο κόσμος όλος δυσκολεύτηκε και το πόσο έχει αλλάξει και πράγματα που έχει αφήσει μέσα μας, λίγο χαρακές, λίγο τραύματα ίσως ή οτιδήποτε. Έτσι είναι οι δύσκολες περιστάσεις. Επίσης μέσα σε όλα αυτά τελικά συνειδητοποιώ ότι τελικά στη ζωή δεν είναι αυτά τα τεράστια τα πράγματα που περιμένουμε. Δεν ξέρω τι μπορεί να περιμένει ο καθένας. Είναι απλά πράγματα. Όντως είναι απλά πράγματα που μέσα στην καθημερινότητα θα συμβούν και θα πεις αυτό είναι. Αυτά τα μικρά, τα απλά πράγματα, απλά μπορεί να μην είναι, ας το πω απλά σκέτο, αυτά τα απλά πράγματα είναι που βοηθούν να βγεις από μια κατάσταση. Εγώ είμαι μεγαλωμένη σε χωριό και έχω αυτή την αίσθηση της πιο απλής ζωής και του λίγο πιο αργού ρυθμού και επισκέπτομαι αυτή την αίσθηση πολλές φορές. Θα κάνω μια βόλτα, θα πω μια κουβέντα, θέλω να πω κάποια πράγματα που είναι μέσα στη ζωή απλά, αλλά ανακουφιστικότατα και όχι μόνο ανακουφιστικά, είναι μέσα στο νόημα της ζωής θα έλεγα εγώ, για μένα. Αυτά λοιπόν, ελπίζω να είστε όλοι καλά και αν δεν είστε και στην καλύτερη σας φάση, εύχομαι πραγματικά να μπορείτε να πιάσετε αυτή την κατάσταση προς όφελός σας και να δείτε, να πάρετε ίσως αν υπάρχει κάποιο κρυμμένο δώρο πίσω από αυτό, για τον εαυτό. Εγώ τα λέω αυτά εντελώς από τη δική μου εμπειρία. Όλα τα δυνατά μου σημεία τα έχω καλλιεργήσει με αυτόν τον τρόπο. Εύχομαι σε όλους να είμαστε καλά. Είναι άνοιξη, έρχεται καλοκαίρι, εύχομαι να περάσουμε ένα πολύ πολύ ωραίο καλοκαίρι. Εμείς τώρα πιο μετά σε 3 ωρίτσες έχουμε και πρόβα κιόλας, οπότε είμαστε στη διαδικασία των προβών. Ξεκινάμε σε 23 του μήνα νομίζω ξεκινάμε, οπότε σε λίγο καιρό, σε λίγες εβδομάδες εγώ θα ξαναξεκινήσω και τα live του καλοκαιριού, τον vlog των live που είμαστε έξω και παίζουμε, οπότε θα σας βλέπω και εκεί. Σας ευχαριστώ για μια ακόμη φορά, σας εύχομαι δύναμη και υγεία.